Χαίρετε φίλες και φίλοι, εδώ από το κλειστό του Περιστερίου, όπου σε λιγάκι ξεκινάει η αναμέτρηση ανάμεσα σε Iron Maidan και Drunk Team. Μόλις ξεκίνησε το παιχνίδι, από τη μία η Iron Maidan με δύο νίκες και μία ήταν μόλις στην σεζόν κόντρα στους σημερινούς φιλοξενούμενους, την Drunk Team, η οποία είναι αίτητη μέχρι στιγμή στο καλοκαιρινό πρωτάθλημα με τρεις νίκες και καμία ήταν μέχρι τώρα. Τέταρτη αγωνιστική για την Summer Development League. Άνοιξε και το σκορ. Φιλοξενούμενη ομάδα, 0-2 λοιπόν. Στην επίθεση τώρα η Iron Maidan. Θα έρθει απάντηση από τον Κίσα για το 2-2. Μια μακρινή πάσα από κοντά. Θα έρθει το καλάθι τον Κανιά. 2-4. Προβάδισμα και πάλι για τους φιλοξενούμενους. Διαχείρος Κανιά. Καλκοπέδης από το πλάι. Θετικό rebound του Κατσάνου. Λιμνίδης από μέση απόσταση, αστοχή. Θέλει να φύγει μπροστά ο Μουλαρογιάννης. Βρήκε και ωραία πάσα, δεν την εκμεταλλεύτηκε όμως ο Παουρής. Παρέμεινε έτσι το 2-4. Δύο ομάδες οι οποίες επιστρέφουν από την διακοπή του Πάσχα. Γέμισαν τις μπαταρίες τους παίχτες και των δύο. Και σήμερα επιστρέφουν και πάλι στην ενεργοδράσια στο φωτρίποντο από τον Μαλτεζό. Καλή άμυνα του Λιμνίδη, ο οποίος θα κλέψει. Πατάει γερά, σηκώνεται για δύο, το χάνει μαζί του ο Μουλαρογιάννης. Και ο ίδιος αναλαμβάνει τώρα να κατεβάσει. Έφυγε στη γωνία. Ο Παπαβασιλείου του δίνει ξανά. Τρίποντο τώρα για τους μπλε. Λιμνίδης μαζεύει το μακρινό rebound. Δύο εναντίον, δύο στην άλλη πλευρά. Κέρδισε την πάσα, κέρδισε και το φάουλο Κίσας. Βολές για τους γηπεδούχους. Έπειτα από το πρώτο μαδικό της Drunk Team στο παιχνίδι. Τελεί την πρώτη άστοχα. Έτοιμος και για την δεύτερη. Θα τη χάσει και αυτή, δεν πήραν τίποτα από τις δύο βολές τους οι γηπεδούχοι. Μουλαρογιάννης, ωραία πάσα του. Υπάρχει και φάουλ τον Παουρή. Σειρά τώρα να πάει στη γραμμή. Πρώτο φάουλ αυτό και για τους Iron Maidan. Μέσα η πρώτη βολή για το 2-5. Θα χάσει την δεύτερη. Το rebound στα χέρια των άσπρων. Πήρε ο Λιμνίδης. Θέλει να πλησιάσει την αντίπαλη ρακέτα. Ωραία περιστροφή, πολύ ωραίο καλάθι. Για το 4-5. Από Βασιλείου. Ζήτησε και πήρε ο Μουλαρογιάννης. Καστή πάσα, δεν περνάει. Λιμνίδης παίζει και πάλι. Πάρα πολύ καλή άμυνα. Κίσας. Άρα λίγο να μπερδευτούν εκεί. Κράτησε ο Μαλτέζος στα 10 δευτερόλεπτα το ρολόι. Λιμνίδης στα 5. Πατάει γερά λίγο πιο μπροστά από τις βολές. Αστοχή, μαζέψε ο Κάνιας. Στην επίθεση και πάλι τώρα η μπλε με τον Κορόγια. Για τον Κάνια, γύρισε ωραία αυτός με τα αριστερό. Θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι για το 4-7. Κίσας. Και πάνω τώρα ο Παούρης. Παίρνει και πάλι ο Κίσας. Συγκρατεί την μπάλα στα χέρια του. Θα εκτελέσει κιόλας για δύο. Θα φέρει και πάλι την ομάδα του σε απόσταση ενός πόντου 6-7.
και 20 ακόμα για το φινάλε της πρώτης περίοδου. Μπροστά η Drunk Team με τον Παπα Βασιλείου τώρα να συνεργάζεται με τον Κάνια. Τη διαφορά δεν μπορεί να αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Μαλτέζος παίζει με τον Καλκοπέδη. Αυτός θα περάσει στο κέντρο. Μαλτέζος με τον Κορόγια μπροστά του παίρνει το screen. Καστή πάσα για τον Κατσάνο. Κλείνεται καλά από την άμυνα του Κάνια. Θα περάσει αυτή η επίθεση για τους Iron Maidan. Χωρίς κάποιο αποτέλεσμα, φάουλ στην συνέχεια έχει γίνει στον Παουρί. Δύο ένα τα ομαδικά τώρα. Με τον Κορόγια να πηγαίνει στο πλάι για να επαναφέρει. Παουρίς φύνει έξω. Κορόγιας θα το πάρει και θα το βάλει κιόλας στις 6-10. Λιμνίδης άφησε στον Κίσα. Ο Κοπέδης είναι κοντά του. Άφησε στον Λιμνίδη. 7 δευτερόλεπτα τώρα για τους Μάιντεν. 4 δευτερόλεπτα, 2, θα το πάρει το σούτο Λιμνίδης. Η μπάλα στο σίδερο και στα χέρια του Μουλαρογιάννη. Παίζει κατευθείαν με τον Παούρη. Θα πάρει και πάλι την μπάλα στα χέρια του. Ωραία κίνηση, θα τελειώσει την φάση με επιτυχία για το 6-12. Βρίσκουν λύσεις επιθετικά οι φιλοξενούμενοι. Και έχουμε τον double score τώρα. Λιμνίδης μένει με τον Μουλαρογιάννη, αφήνει έξω και σας το σπίτι. Στα 3 θα εκτελέσει για 2, δεν το βάζει μαζί στον Κορόγιας. 4 παίκτες της Drunk Team στην επίθεση. Τρίποντο από τον Παπα Βασιλείου χωρίς αποτέλεσμα. Λιμνίδης τσεκάρει γύρω του, επιλέγει να σταματήσει για να πάρει ένα τρίποντο. Κοντό το σουτ του, ζητάει και συγγνώμη από τους συμπαίκτες του. Παραμένουν κολλημένοι στους 6 πόντους οι γηπεδούχοι. Κορόγιας θα φέρει ακόμα ένα τρίποντο για την ομάδα του. 6-15. Καλύτερο ξεκίνημα στο μάτς για τους φιλοξενούμενους. Βρίσκουν σουτ και πίσω από την γραμμή του τρίποντου. Και ξεφεύγουν τώρα στο σύν 9. Κίσας άφησε στον Μαλτέζο. Πήρε ο Καλκοπέδης και πάλι Κίσας. Τελειώνει ο χρόνος, σηκώνεται για 2, ο Λιμνίδης προλαβαίνει στο τσακ, μετράει κανονικά το καλάθι και ξεκολλάει και την ομάδα του από το 6, 8-15 πλέον. Από Βασιλείου έγινε το κλέψιμο, ζητάει φάουλ, δεν υπάρχει κάτι σύμφωνα με τους διαιτητές. Λιμνίδης θα κάνει ωραία κίνηση, μπροστά από τον Κάνια θα τον νικήσει, πάρα πολύ όμορφο καλάθι. 10-15. Μειώνει στους 5 πλέον ο Λιμνίδης, ο οποίος είναι αρκετά δραστήριος μέχρι στιγμής για τους Iron Maidan. Μουλαρογιάννης, ενώ μπαίνουμε σιγά σιγά στο τελευταίο τρίλεπτο της πρώτης περίοδου. Παπα Βασιλείου από το πλάι δεν θα το βάλει. Μαζεύουν οι άσπροι και έχουν ευκαιρία να ρίξουν κι άλλο την απόσταση. Λιμνίδης, διποντό μέσα και αυτό. 12-15 ο Λιμνίδης αναλαμβάνει δράση και μειώνει πλέον στους 3 πόντους. 2,5 λεπτά πριν να τελειώσει η πρώτη περίοδος. Πάσα χέρι με χέρι, Παπαβασιλείου στον Κορόγια. Διποντό τώρα για την Drunk Team, μάζεψε ο Λιμνίδης. Και από τα αριστερά του κλείνει τον χώρο ο Κορόγιας. Μπάλα στα χέρια του Κίσα και από εκεί στον Μαλτέζο επιχειρεί το τρίποντο, ισοπαλία πλέον. 15-15 μαζεύουν την απόσταση, φτάνουν στο 15 και οι γηπεδούχοι. Με τον Μαλτέζο να φέρνει το μάτς στα ίσα. Από το 6-15 κάνει ένα σερί 9-0. Οι γηπεδούχοι δεν θα τελειώσουν τώρα με το τρίποντο του Παπα Βασιλείου. Μαλτέζος είδε την κίνηση του Κίσα. Με τη βοήθεια του αμπλό εκείνος δεν μπορεί. Φινεί έξω
Κατσάνος θα το πάρει αμαρκάριστος. Δεν θα το βάλει. Μπάλα είναι για την Drunk Team. Και τώρα θα γίνουν και οι αλλαγές. Πάλι Γιάννης περνάει στο μάτς για τους γηπεδούχους. Από την άλλη έχουμε τον Βιτάλη και τον Τριανταφύλου στο παιχνίδι. Πέντε-δεκαοχτώ. Βρίσκουν λύση μετά από ώρα οι φιλοξενούμενοι. Με τη βοήθεια του ταμπλό θα βρει το πρώτο του καλάθι ο Παλιγιάννης. 17-18. Τριανταφύλου. Τελευταία 50 δευτερόλεπτα στην πρώτη περίοδο. Βιτάλης, μπάλα στο πλάι, Γκορόγιας είναι εκεί. Ένα σουτ μέσης απόστασης, θα βρει στόχο για το 17-20. Λιμνίδης, μισό λεπτό ακόμα. Μαλτέζος. Ασίστ αριστερά στον Κατσάνο. Πάσα δεν παίρνει αρχικά, διορθώνουν όμως οι άσπροι. Λιμνίδης από το έξω των Βολών, ο ίδιος παλεύει για το rebound, καταλήγει τελικά η μπάλα στα χέρια του Μουλαρογιάννη. Μία επίθεση 13 δευτερόλεπτων τώρα. Τριανταφύλου ζητά ηρεμία, 9 δευτερόλεπτα στο ρολόι. Μουλαρογιάννης στα 3, θα εκτελέσει τελικά από αρκετά μακριά, θα το βάλει όμως. Και με αυτόν τον τρόπο θα ολοκληρωθεί και το πρώτο δεκάλεπτο. Με το τρίποδο του Μουλαρογιάννη, 17-23 το σκορ. Μπήκαμε μόλις και στην δεύτερη περίοδο του παιχνιδιού. Μπροστά η Drunk Team στο σκορ μέχρι στιγμής 17-23 δείχνει ο φωτεινός πίνακας. Δεν θα μειώσουν τώρα οι γηπεδούχοι με αυτή την άστοχη εκτέλεση του Μαλτέζου. Ο Ρόγιας φτάνει μέχρι την άλλη πλευρά, δεν θα τελειώσει καλά τη φάση. Μάζεψε ο Μαλτέζος στο rebound. Δεν βιάζεται, περιμένει να έρθουν και συμπαίκτες στην επίθεση. Μπερδεύεται προς στιγμή, αυτή δίπλα στον Λιμνίδη. Λιμνίδης κρατάει στα 4 δευτερόλεπτα τώρα το ρολόι Παλιγιάννης. Κλείνεται καλά, δεν προλαβαίνει τελικά να εκτελέσει έγκαιρα. Μαζεύει ο Τριανταφύλου. Βλέπει έξω τον Βιτάλη. Πάλι ο Τριανταφύλου. Μουλαρογιάννης στον Γκορόγια. Μένει ολομόναχος εκείνος, προσπαθεί να μπορεί να σημαδέψει και θα το κάνει σωστά για το 17-26. Γκορόγιας ο οποίος έχει δώσει λύσεις μέχρι στιγμής πίσω από τα 6-75 όπως και ο Μουλαρογιάννης. Γενικά έχουν βρει εύστοχα σουτ σήμερα οι γηπεδούχοι, οι φιλοξενούμενοι, συγχωρείτε. Έρχονται στο σύν 9 και πάλι, μια διαφορά την οποία είδαμε και νωρίτερα στην πρώτη περίοδο. Ο Ρόγιας πήρε μετά το κλέψιμο. Πάει μόνος στη φάση, θα τελειώσει την φάση με επιτυχία. 17-28 σε διψήφιο νούμερο πλέον η διαφορά. Λιμνίδης με τον Τριανταφύλου πάνω του. Στα χέρι με χέρι, Λιμνίδης ανεβάζει ταχύτητα, θα φτάσει μέχρι το lay-up. 19-28. Τριανταφύλου. Υπάρχει φαουλ χαμηλά, δεν μετράει το καλάθι. Έχει κάνει ο Γεράκος. Πήρε ο Τριανταφύλου στην περιφέρεια. Τον ταλαιπωρεί και ο Λιμνίδης, 5 δευτερόλεπτα τώρα στο ρολόι. Υπάρχει νέο φάουλ.
Μουλάρο Γιάννης με τον Μαλτέζο. Τρίποδο τώρα για την track team. Καταλήξει airball. Προσπάθεια του Χαλατσά. Λιμνίδης. Πώς θα περάσει το κέντρο από την πίεση του Τριανταφύλου. Πάλι Γιάννης. Σηκώνεται για δύο. Δεν θα το βάλει μαζί του ο Χαλατσάς. Άφησε στον Μουλαρογιάννη. Γιάννησα με τα πρώτα τρία λεπτά στην δεύτερη περίοδο. Μέχρι στιγμής η Iron Maiden έχουν βάλει ένα καλάθι μόνο με τον Λιμνίδη. Από την άλλη ο Γκορόγιας έχει πετύχει ένα τρίποντο και ένα δίποντο για τους φιλοξενούμενους. Τριανταφύλου έμεινε αμαρκάριστος. Σκόραρε για το 19-31. Επιλέγουν τρίποντα φιλοξενούμενοι. Μέχρι στιγμής αυτή η επιλογή τους έχει φέρει και αποτέλεσμα. Έμεινε ξεχασμένος εκεί ο Καλκοπέδης και έδωσε μια τέλεια ασίστ στο Λιμνίδης για το 21-31. Τριανταφύλου Μουλαρογιάννης τώρα. Πάει κοντά του Χαλατσάς για να του δώσει το screen. Πάρει το shoot, δεν είναι καλό. Λιμνίδης. Ωραία τρίπλα. Σηκώνεται για δύο. Μπάλα στο σίδερο, μάζεψε ο Γκορόγιας. Έχει μείνει μπροστά ο Μουλαρογιάννης, ο οποίος ζητάει την μπάλα στην γωνία. Τον δυσκολεύει κάπως η πάσα και έτσι δεν βγαίνει ο ευνηδιασμός. Τριανταφύλου πήρε απέναντι. Χαλατσάς. Προσπαθεί να πλησιάσει. Δυσκολεύτηκε και στο Μπούγιο, έβγαλε στον Βιτάλη. Ένα μακρινό τρίποντο στη λήξη του χρόνου. Θα καταλήξει airball και θα περάσει και έτσι. Ανεκμετάλλευτη αυτή η επίθεση για τους φιλοξενούμενους. Ενώ ο Μουλαρογιάννης θα αποσυρθεί να πάρει την θέση του ο Παπαβασιλείου. Συνέχεια στο μάτς με Λιμνίδη. Ψάχνει πάσα, έχει σταματήσει τρίπλα. Πήρε ο Μαλτέζος. Σηκώθηκε για δύο, υπάρχει φάουλ τον Παπαβασιλείου. Είναι και το πρώτο ομαδικό αυτό για την Drunk Team. Δύο φάουλ μέχρι στιγμής για τους Iron Maiden στην δεύτερη περίοδο. Θα βάλει την πρώτη. Θα καταλήξει μέσα και η δεύτερη βολή για το 23-31. Γκορόγιας. Πήρε το σούτ, δεν το έβαλε. Λιμνίδης είναι εκεί για το rebound. Θέση με τον Μαλτέζο, θα περάσει από τον Παπαβασιλείου. Σκαστή πάσα, την κατάλαβε ο Χαλατσάς. Ο ίδιος κουβαλάει την μπάλα στην άλλη πλευρά. Θα πάει ο ίδιος μέχρι το τέλος χωρίς να τον σταματήσει κανείς. 23-33. Στο σύν 10 και πάλι οι φιλοξενούμενοι 4-40 πριν το τέλος του ημιχρόνου. Πάλι Γιάννης έχει βάλει στην πλάτη τον Βιτάλη που έχει strength team, έχει κάνει το foul. Είναι και το δεύτερο επίσης για τους μπλε. Παλιγιάννης πήρε κοντά στην ρακέτα. Δεν μπορούσε να τελειώσει καλά. Κοιτάει και τον ρέφερι, ζητάει φάουλ. Ο Βασιλείου συνεργάζεται με τον Τριανταφύλου με τρεις πάσες εδώ. Έφτασαν μέχρι το καλάθι οι φιλοξενούμενοι. Υπάρχει και φάουλ. Ενώ έχει γραφτεί το 23-35 από τον Τριανταφύλου. Αυτός θα πάει και στην γραμμή για την μία συμπληρωματική βολή. Παούρης στην θέση του Γκορόγια. Ποιος χρειάζεται και κάποιες ανάσες. Καλοκοπέδης από την άλλη θα πέρασε εκτός. Στην θέση του ο Κίσας. Έξω η βολή. Παραμένει έτσι το 23-35. Κίσας άφησε δίπλα του τον Παλιγιάννη.
Υπάρχει φάουλ, μετράει κανονικά το καλάθι. 25-35. Και πάλι στρογγυλά στους 10 πόντους η διαφορά. Πάλι Γιάννη στη γραμμή. Αστοχή στην βολή του. Παραμένει έτσι αμετάβλητο το σκορ. Παούρης. Ο Βασιλείος αυτός των 30 φίλου. Κάνει τις σταυρωτές. Πάρει το τρίποντο, δεν το βάλε. Παούρης είναι εκεί για το επιθετικό rebound. Θα σκοράρει κιόλας. Για το 25-37. Λιμνίδης. Πάλι Γιάννη στην κορυφή, είδε το κόψιμο του Λιμνίδη, πάσα δεν ήταν καλή όμως. 30 φίλου, στέκεται ο Παπαβασιλείου, δεν θα σημαδέψει σωστά και σας αφήνει στον Λιμνίδη. Σειρά των Iron Mind να τρέξουν, δεν βλέπω όμως κάποια επιλογή. Συμπαίκτη ο Λιμνίδης και έτσι περιμένει και τους υπόλοιπους να πάρουν τη θέση τους. Παίζει με τον Παλιγιάννη, ωραία συνεργασία, εκτός Ευρωπίας δεν θα μπορέσει να σκοράρει. Παουρίς, μπάλα έξω, ο Βασιλείου αφήνει στον 30 φίλου, Βιτάλης αυτός θα το πάρει χωρίς δεύτερη σκέψη, κάνει έρβολο όμως και μπάλα καταλήγει εκτός, 2.57 ακόμα για το φιναλί και της δεύτερης περίοδου, 25-37 το σκορ, σταθερά μπροστά από τις αρχές της πρώτης περίοδου, η Drunk Team. Λιμνίδης. Πάλι Γιάννης με τον Βιτάλη στην πλάτη του. Τα έφεραν εδώ να κλέψουν οι φιλοξενούμενοι. Φεύγει στην άλλη πλευρά ο Παούρης. Δεν θα τον σταματήσει κανείς. Ο Λιμνίδης δεν μπορούσε να κάνει κάτι. 25-39 πλέον. Ξεφεύγουν στο συν 14. Τώρα οι μπλε, οι οποίοι βρίσκουν και ευκαιρίες στον ευνηδιασμό. Λιμνίδης. Παίξε με τον Γεράκο, μπάλα και πάλι έξω, Κίσας σε μια δύσκολη προσπάθεια, μαζεψαν οι μπλε, θέλουν να τρέξουν ξανά, έχουν και αριθμητικό πλεονέκτημα τώρα στην επίθεση, Παύλο Βασιλείου, κάπως άτσα, αλλά θα τελειώσει τη φάση και στη συνέχεια η μπάλα θα καταλήξει εκτός από τα χέρια του 30 φιλού. Γεράκος περνάει εκτός τώρα για τους άσπρους, στην θέση του ο Κατσάνος. Αλτέζος πέρασε στον Παλιγιάννη. Με τον Χαλατσά πάνω του θα του κάνει το φάουλο που έχει στάνει της Drunk Team. Είναι το τέταρτο αυτό για τους μπλε. Και έχουμε και βολές για τον Παλιγιάννη. Αστοχή αυτό στην πρώτη. Βάζει την δεύτερη. 26-39. 30 φίλου. Κατάλαβε την πάσα ο Κίσας. Σε στον Μαλτέζο. Πάρα πολύ ωραία κίνηση. Κρίμα που δεν πήγε αυτό το καλάθι. Θα ήταν το highlight του παιχνιδιού. Εδώ θα γίνει το λάθος από τους μπλε. Λιμνίδης. Μέχρι το τέλος υπάρχει φάουλ και δύο βολές ενώ συμπληρώνονται και τα ομαδικά από την πλευρά της Drunk Team. 3-5 πλέον τα φάουλ. Μέσα η πρώτη. Και η δεύτερη 28-39. Μπάλα στο πλάι 30 φίλου, σηκώνεται για 3, δεν θα το βάλει. Μπαίνουμε σιγά σιγά
στο τελευταίο λεπτό της δεύτερης περίοδου. Χισάς. Μπαλά δίπλα στον Μαλτέζο, στα 10 δευτερόλεπτα το ρολόι για την επίθεση των Άσπρων. Πήρε ο Παλιγιάννης στα 4. Πάει κόντρα στον Βιτάλη, τελειώνει όμως ο χρόνος και η μπάλα καταλήγει εκτός. Δεν θα γλιτώσουν το λάθος εδώ η Iron Maidan. Πολύ καλή άμυνα από τον Βιτάλη, ο οποίος εισπράττει και το χειροκρότημα από τους συμπαίκτες του. 40 δευτερόλεπτα ακόμα. 30 φίλου. Παούρης αφήνει στον Βιτάλη. Ζήτησε ο Χαλάτσας, δεν θα μπορέσει όμως να υποδεχτεί την πάσα. Παπαβασιλείου, Χαλάτσας και πάλι. Τρίποντο από τον ίδιο. Μια επίθεση τώρα 19 δευτερολέπτων για τους γηπεδούχους. Μαλτέζος ρίχνει ταχύτητα. Καθώς βλέπει και το ρολόι, Λιμνίδης στα 10. Τριανταφύλου είναι μπροστά του. Προσπαθεί να τον ακολουθήσει και ο Βιτάλης. Δεν μπορεί όμως να τον φτάσει κανείς και με το ανάποδο layup θα μειώσει σε 30-39. Και το πρώτο ημίχρονο με την track team να έχει μια υπέρτιση διαφορά 9 πόντων. Επιστροφή για πάλι εδώ στο κλειστό του Περιστέριου, όπου ξεκίνησε και η τρίτη περίοδος της αναμέτρησης ανάμεσα σε Iron Maidan και track team. 30-39 το σκορ. Κρατούν τα ενία σημερινή φιλοξενούμενη. Νωρίτερα υπενθυμίζω η διαφορά φτάσει ακόμα και στο συν 14 υπέρ της Drunk Team, όπως τόσο ο Λιμνίδης, ο οποίος έχει καταφέρει να ξεχωρίσει μέχρι στιγμής από τους γηπεδούχους, κατάφερε να ρίξει την απόσταση στους 9 πόντους. Ο Γορόγιας δεν θα αλλάξει το σκορ. Κανιάς όμως βρήκε τον Μουλάρο Γιάννη στην γωνία, αυτός θα πετύχει το τρίποντο για το 30-42. Λιμνίδης. Μένει με τον Παούρη. Κοντίσο, ο οποίος έχει περάσει το μάτι για τους Iron Maidan. Πάλι Γιάννης, θα κερδίσει το φάουλ. Δεν το έκανε το χατήρι όμως η μπάλα να καταλήξει εντός καλαθιού. Και έτσι έχουμε δύο βολές για τον παίχτη των Άσπρων. Στοχή στην πρώτη. Παραμένει το 30-42. Μαζί την δεύτερη για το 31-42. Μουλαρογιάννης. Ψηλή πάσα έφτασε στον Κανιά. Δεν μπορεί όμως αυτός να βρει το καλάθι. Λιμνίδης. Σταματάει, ψάχνει κάποια επιλογή στον Κόντι. Μπερδεύτηκαν εδώ οι Iron Maidan. Έγινε το κλέψιμο. Το Μουλαρογιάννης αφήνει στον Γορόγια. Τρεις παίχτες έχουν επιστρέψει μόνο από τους Άσπρους. Έμεινε μόνο στον Παπαβασιλείου. Δεν ήταν καθόλου καλό όμως το σουτ. Μαλτέζος. Βλέπει γύρω του μόνο γαλάζιες φανέλες. Σε απέναντι για τον Λιμνίδη. Είναι ο Κόντις, είδε το κόψιμο του συμπαίκτη του. Θα εκτελέσει ο Λιμνίδης, δεν θα μπει η μπάλα στο καλάθι. Ακούμπησε τελευταίος ο Κανιάς. Μπάλα έτσι είναι και πάλι για τους Iron Maidan. Λιμνίδης ασύ τον Παλιγιάννη. Ωραία περιστροφή, δεν θα έρθει το καλάθι, ο ίδιος θα μαζέψει την μπάλα. Καθαρή άμυνα από την Drunk Team. Ο Λαρογιάννης αφήνει στον Γορόγια. Σηκώνεται για δύο, βρίσκει σίδερο, μάζεψε ο Κόντις. Κισάς. Έπαιξε με τον Λιμνίδη. Κόντις. Θα το πάρει την ύψα στο σουτ, δεν θα καταλήξει πέσα η μπάλα. Παραμένει το 31-42. Ο Ρογιάς θα χάσει την τρίπλα. Φεύγει τώρα στην άλλη πλευρά ο Λιμνίδης, πάει στο ένας μέναν. Δεν θα έρθει όμως
το καλάθι ούτε τώρα για τους γηπεδούχους. Ο Λαρογιάννης ζητάει το screen από τον Κάνια. Παίζει με τον Γκορό, για τώρα θα πάει μπάλα στον Κάνια. Ο Λαρογιάννης αλλάζει κατεύθυνση. Υπάρχει φαουλ τον Κόντι. Διαμαρτύρεται το παίχτης των γηπεδούχων. Αλλά είναι για τους μπλε. Κάνιας. Κάνει βήματα. Συνέχεια λοιπόν στο μάτς με Λιμνίδη. 7 λεπτά ακόμα για το φινάλε και της τρίτης περίοδου. 31-42. Κρατούν την διψήφια διαφορά τους οι φιλοξενούμενοι. Υπάρχει φαουλ τώρα μακριά από την μπάλα, το έχει κάνει ο Παουρής. Πάνω στον Παλιγιάννη. Λιμνίδης. Τέζος βλέπει γύρω τις επιλογές. Παίζει με τον Κόντι. Βάλε στην πλάτη εκείνος τον Παπαβασιλείου. Εκείνος θα κάνει το φαουλ από την μεριά του. Φαουλ νούμερο 3 για την Dunk Team. Λιμνίδης. Κόντις. Γυρίζει μπροστά από τον Κάνια. Δεν υπάρχει κάτι. Λαρογιάννης αναλαμβάνει να κατεβάσει. Φεύγει μπαλά από τα χέρια του Κορόγια. Γρήγορο λάθος της Drunk Team. Κατοχή και πάλι στα χέρια των Iron Maidan. Ακόμη ευκαιρία για να ρίξουν την διαφορά σε μονοψήφιο οι γηπεδούχοι. Με πόδι τον Μουλαρογιάννη. Μαρτέζος άφησε στον Λιμνίδη ανάμεσα από δύο. Δεν μπορεί να πετύχει κάτι. Ο Μουλαρογιάννης διασχίζει κάποια μέτρα. Είναι στα δεξιά, Γκορόγιας άφησε στον Κάνια, ανενόχλητος αυτός, θα σκοράρει για το 31-44. Πυροκή σας. Ωραία πανέξυπνη πάσα, του τράβηξε δύο παίκτες πάνω το Κίσας, άφησε στον Παλιγιάννη, εκείνος όμως δεν αξιοποίησε την ευκαιρία του. Γκορόγιας. Παούρης από κοντά, έχει και δεύτερη ευκαιρία, λέγει όμως να μην πάρει την εκτέλεση. Μουλαρογιάννης. Δεν θα σουτάρει. Τώρα θα το κάνει, εκτελεί για τρεις, δεν το βάζει. Μέχρι το τέλος θα πάει ο Μαλτέζος. Μουλαρογιάννης. Ενώ μπαίνουμε στο τελευταίο πεντάλεπτο της περίοδου. Απέναντι. Ζητάει στη γωνία για πάλι Μουλαραγιάννης. Γκορόγιας δεν τον είδε, άφησε στον Κάνια. Θα γυρίσει, δεν μπορεί να εκτελέσει καλά. Ζητάει αλλαγή Μουλαρογιάννης. Λιμνίδης. Τον Παλιγιάννη. Πάει αυτός προς τα μέσα. Θα κλέψουνε τώρα οι φιλοξενούμενοι. Ο Γιάννης κρατάει. Θα πάρει το τρίποντο. Δεν θα το βάλει. Μπάλα στα χέρια του Παλιγιάννη. Κοντής. Στον Λιμνίδη. Βρήκε αυτό στον διάδρομο. Έφτασε μέχρι το τέλος. Θα σκοράρει όμως. Γκορόγιας. Παούρης και από εκεί μπάλα στον Παπαβασιλείου. Κάνιας. Πέστεψε η άμυνα των άσπρων. Κάνια στην κορυφή. Τρίποντο για την Drunk Team. Στο αποτέλεσμα. Η μπάλα καταλήγει εκτός. Έχουμε και αλλαγές. Έχουμε, όχι αλλαγές, time out για την Drunk Team. Συνέχεια μετά το time out. Κάτι λιγότερο από 4 λεπτά που μένουν ακόμα στην τρίτη περίοδο. Το επιμέρους σκορ μέχρι στιγμής είναι 1-5.
σε αυτά τα λεπτά που έχουμε παίξει στην συγκεκριμένη περίοδο μέχρι στιγμής. Αρκετά στοχές οι δύο ομάδες. Πάλι Γιάννης εδώ. Θα πάει στην γραμμή για δύο βολές. Γιάννης έτοιμος και για την δεύτερη, θα την βάλει. 32-44. 30 φίλου. Έπαιξε έξυπνα με τον Παούρη, μπήκε δυνατά στη φάση ο Κόντης, δεν θα μπορεί όμως να τον σταματήσει. Καλάθι και φαουλό από τον Παούρη. 32-46. Φωνές από τον Κόντι. Καλή με τους ρέφερι για την συγκεκριμένη φάση. Δείχνει να διαφωνεί με το σφύριγμα. Όπως και να έχει, ο Παούρης είναι στην γραμμή έτοιμος για την έξτρα βολή του. Θα την βάλει. 32-47 στο σύν 15 πλέον η Drunk Team, και αυτή είναι και η μεγαλύτερη διαφορά που έχουμε δει μέχρι στιγμή στο παιχνίδι. Κισάς αυτή στον Κόντι. Μπροστά από τον Βιτάλη, δεν θα μπορέσει να πετύχει κάτι. Στην άλλη πλευρά ο Παούρης, έχουμε τεχνική ποινή στον Κόντι, καθώς συνεχίζει την γκρίνια του. Βολή θα αναλάβει ο Παουρίς. Δεν θα τη βάλει, παραμένει το 32-47. Ένα στο μάτσο επιστρέφει Χαλάτσας και πάλι. Πήρε την θέση του Παούρη, Βιτάλης πάει για την επαναφορά. Κάτσε γραμμή ο Κόντις, γι' αυτό και θα επαναληφθεί. Η επαναφορά. Θα γίνει το κλέψιμο. Κίσας. Αυξή στον Καλκοπέδη. Βέβαια το Παλιγιάννης, προλαβαίνει την μπάλα πριν πέρασε εκτός. Κάνει την τρίπλα γύρω από την μέση, δεν θα μπορέσει να σκοράρει. Ο Ρόγιας, αυτή εξαιρετικά στο 30 φύλλο ανάποδο λέει up, χωρίς αποτέλεσμα. Και σας αφήνει στον Λιμνίδη. 2.40 ακόμα στην τρίτη περίοδο. Λιμνίδης. Ο Παλιγιάννης. Πάει κοντά στην αντίπαλη ρακέτα. Θα βγει και αυτή η άμυνα. Ο Βασιλείου. Παίζει με τον Χαλατσά. Κοντά δεν θα σκοράρει, Καλκοπέδης κερδίζει και το φάουλ. Είναι το πέμπτο ομαδικό για τους φιλοξενούμενους και έτσι θα οδηγηθούμε στην άλλη πλευρά για δύο βολές του Καλκοπέδη. Κακή η πρώτη βολή. Φίλου, υπάρχει φάουλ από τον Καλκοπέδη νομίζω. Ναι, αυτό το έχει κάνει. Τριάντα φίλου. Πάει από τα δεξιά. Σχαστή πάσα δεν περνάει. Τον Λιμνίδη. Με 12 δευτερόλεπτα τώρα στο ρολόι, το οποίο έχει σταματήσει και στα 2 λεπτά πριν το φινάλε της δεύτερης τρίτης περίοδου. Με συγχωρείτε, κάνει ασύ και πάλι στο μάτι στην θέση του Βιτάλη. Ένας θα πάρει, πάει κοντά του ο 30 φίλου.
Με ένα περίεργο τρόπο θέλησε να βρει και πάλι το συμπαίκτη του και σας αφήνει στον Λιμνίδη. Χωρίς βιασύνη εκείνος. Αυτή στον Κόντι. Κόντι ψάχνει επιλογές, κάνει την ίδιο το κόψιμο ο Λιμνίδης. 5 δευτερόλεπτα ακόμα, πάλι Γιάννης ξεμαρκαρίστηκε. Δεν κατάφερε να σκοράρει, βρέθηκε στο έδαφος ο Κόντις εκεί για να διορθώσει. 34-47. Τριανταφύλου. Τρίποντο άστοχο. Λιμνίδης. Θα κάνει διπλή τρίπλα. Μπαίνουμε και στο τελευταίο λεπτό της τρίτης περίοδου. Μπήκε και βγήκε εδώ η μπάλα στο τρίποντο του Γκορόγια. Κάνια σε δούτα αυτό μπορεί. Και σας. Λιμνίδης. Παλιγιάννης, πέφτει πάνω το Χαλατσάς. Υπάρχει φάουλ. Θυμίζω έχουν συμπληρωθεί τα ομαδικά της Drunk Team. Γι' αυτό έχουμε και πάλι πολλές. Αλλαγή για τους άσπρους. Επέστρεψε ο Κατσάνος, ενώ για την Drunk Team μπαίνει ο Βιτάλης και πάλι στο παρκέ, θέση του Χαλατσά. Στοχεί ο Παλιγιάννης στην βολή, δεν τα έχει πάει καλά μέχρι στιγμής από την γραμμή της φιλανθρωπίας. Βάζει τη δεύτερη για το 35-47. Τριανταφύλου, 40 δευτερόλεπτα ακόμα. Κανιάς. Θα γυρίσει, δεν θα σκοράρει. Παλιγιάννης αυτή στον Λιμνίδη, μισό λεπτό ακόμα στην περίοδο. Μένει ψηλά για να πιέσει ο Γκορόγιας. Καλκοπέδης, κολλημένος πάνω Τριανταφύλου. Παλιγιάννης, πίεση από την Drunk Team. Έμεινε μόνος εδώ ο Λιμνίδης. Δεν θα εκμεταλλευτεί την ευκαιρία του. 15 δευτερόλεπτα όλα για τους φιλοξενούμενους. Τριανταφύλου ρίχνει ταχύτητα, αφήνει στον Παπαβασιλείου και πάλι θα πάρει. 7 δευτερόλεπτα, Κάνια στο θέλει, θα το πάρει. Θα το βάλει κιόλας. 35-50. Δεν προλαβαίνω να κάνουν κάποια επίθεση οι γηπεδούχοι. Στο συν 15 ολοκληρώνει την τρίτη περίοδο η Drunk Team. Μπήκαμε και στην τετάρτη περίοδο, στο συν 15. Η Drunk Team 35-50. Δείχνει τώρα το σκορ. Με τα Ραμαϊντα να μην κάνουν καθόλου καλή τρίτη περίοδο. Πέτυχαν μόλις 5 πόντους. Εδώ ο Μαλτέζος θα δώσει λύση από μακριά. Για το 38-50. Τριανταφύλου, έμεινα μαρκάριστος, τον έχασε εδώ η άμυνα των άσπρων και τιμώρησε για το 38-53. Παλιγιάννης. Πάει σε μια ατομική ενέργεια. Θα μπορούσε εδώ να σκοράρει κιόλας νομίζω. Θα πάει στη γραμμή για δύο βολές. Ευστοχή στην πρώτη. Μέσα και η δεύτερη, 40-53. Τριανταφύλου. Κανιάς, μπαλά έξω. Ο Ρόγιας, υπάρχει φάουλ, υπάρχει και καλάθι επίσης. Για το 40-55. Στρέφει και πάλι διαφορά στους 15 πόντους. Μπορεί να πάει και στο συν 16 τώρα. Θα είναι φτωχής ο Γκόρο για στην βολή. Θα τη χάσει ωστόσο. Μαζεύει τελικά ο Παλιγιάννης.
Μαλτέζος πιέζεται, υπάρχει και φάουλ τον Παουρί. Είναι και το τρίτο δικό του. Μαλτέζος. Είσαι ο Κόντις, τώρα θα πάει μπάλα σε εκείνον. Γυρίζει, σημαδεύει, δεν θα του κάνει το χατήρι μπάλα όμως, στάθηκε άτυχος. Πάλι Γιάννης, δεύτερη ευκαιρία, ούτε τώρα. Παουρίς. Κανιάς. Κόντις προσπαθεί να τον περιορίσει και θα τα καταφέρει γιατί ο αντιπαλός του έκανε βήματα. Ζητάει βοήθεια ο Μαλτέζος, την βρήκε στα χέρια του Παλιγιάννη. Τάνος, αφήσε τον Κόντι, γύρισε ωραία αυτός για να ξεφύγει από τον Βιτάλη. 42-55. Τριανταφύλου. Δεν πέρασε η μπάλα. Θα γίνει όμως το λάθος από τον Κόντι. Νομίζω θα φύγει στον εχνιδιασμό ο Μαλτέζος. Δεν έγινε τελικά αυτό και έτσι έμεινα στην επίθεση τώρα οι φιλοξενούμενοι. Με τον Παουρί να κερδίζει και το φάουλο από τον Κατσανό. Και σας εντωμεταξύ επιστρέφει. Όπως και ο Λιμνιδής. Κανιάς θα επιχειρήσει για τρεις. Μαντζεψαν οι άσπροι. 7,5 λεπτά ακόμα για το φινάλε. 42-55 στο συν 13. Η Drunk Team. Όμως θα παίξει καλή άμυνα. Στα 9 δευτερόλεπτα έχει σταματήσει ρολόι για την επίθεση. Βάλα στα χέρια του Κόντι. Γυρίζει πρόσωπο στο καλάθι μπροστά από τον Κάνια. Δεν μπορεί να τον νικήσει. Τριανταφύλλου θα περάσει. Μπερδεύεται όμως και κλέβει ο Λιμνίδης. 2 εναντίον 2. Ο Λιμνίδης από τα αριστερά. Όχι. Νέα ευκαιρία για τον Κόντι. Θα πάρει το φάουλ. Θα πετύχει το καλάθι. 44-55. Διαφορά πέφτει στους 11 πλέον. Και μπορούν να την πάνε και στους 10. Η Iron Maidan. Καθώς ο Κόντις έχει και μία βολή. Πάει, επέστρεψε ο Μουλαρογιάννης για την Drunk Team και ο Χαλατσάς. Μέσα και η βολή. 45-55. Τριανταφύλλου. Πάει μέχρι το τέλος, θα σκοράρει. Έχει κερδίσει και το φάουλ. 45-57. Πατάει με το ίδιο νόμισμα ο Τριανταφύλλου. Στέλνει και πάλι στο συν 12 την ομάδα του. Και τώρα στο συν 13. 45-58 πλέον το σκορ. Κισάς στον Μαλτέζο. Βρήκε χώρο εκείνος για να πλησιάσει και να βάλει το καλάθι. 47-58. Τριανταφύλλου περνάει το κέντρο. Μπάλα στα δεξιά, Μουλαρογιάννης. Καστή του πάσα. Έφτασε στον Χαλατσάλε. Έχουμε 3 δευτερόλεπτα. Λιμνίδης. Πυροκίσας. Κορόγιας όμως κατάλαβε την ενέργειά του. Θα περάσει. Πάει μέχρι το τέλος. Δεν θα καταφέρει εκεί στο τελείωμα. Κίσας τώρα. Λιμνίδης στον Παλιγιάννη. Ωραία spin move. Υπάρχει φαουλ για δύο βολές. Το έχει κάνει ο Μουλαρογιάννης στο φαουλ. Και είναι και το τέταρτο. Εύστοχος στην πρώτη, 48-58.
Μέσα και η δεύτερη. 49-58, μαζεύουν την διαφορά σε μονοψήφιο και έχουμε time out για την Drunk Team. Συνέχεια στην δράση μετά το time out των φιλοξενούμενων, οι οποίοι βλέπουν τους Iron Maiden να βγάζουν μια μικρή αντίδραση, να ρίχνουν την διαφορά πλέον στους 9 πόντους, 49-58. Πλέον το σκορ, Μουλάρο Γιάννης εκτελεί για 3, εύστοχος. 49-61. Λιμνίδης. Μαλτέζος αυτός στον Κόντι. Περισχύει και σε ύψος κόντρα στον Παλατσά. Βάζει την μπάλα, τα χέρια στην μπάλα, με συγχωρείτε, ο Παούρης. Φύγει με 6 δευτερόλεπτα πλέον του Iron Maiden. Θα επαναφέρει από την βασική γραμμή. Ροκή σας. 4 δευτερόλεπτα βήμα πίσω. Και σας θα το πάρει για να προλάβει το ρολόι. Είναι μια καλή εκτέλεση. Ο Λαρογιάννης για την Drunk Team. Ρογκορόγιας. Θα φτιάξει ανάμεσα στην πολυκοσμία. Υπάρχει φάουλ καθώς ο Λιμνίδης βρήκε το χέρι του. Μέσα η πρώτη βόλη, 49-62. Θα βάλει και την δεύτερη, 2-2, για το 49-63. Λιμνίδης. Κόντις έπαιξε και πάλι μαζί του. Μαλτέζος χωρίς δεύτερη σκέψη. Πόντις μπήκε στην πορεία της μπάλας, κόπηκε καθαρά. Λιμνίδης. Έχουμε νέα τεχνική ποινή στον Κόντι. Θα περάσει εκτός στον Iron Maiden. Στην θέση του περνάει ο Γερακός. Γραμμή. Ο Γκορόγιας για να αναλάβει την βολή της τεχνικής ποινής. Θα την χάσει. Μπάλα πάει πίσω. Για να επαναφέρουν και πάλι παίχτες τον μπλε. Μουλαρογιάννης. Θα δώσει συνέχεια στο μάτς. 4-40 για το φινάλε. Γκορόγιας, φωτοπλάι για 2. Μάλιστα στο επιθετικό rebound ο Παούρης. Μουλαρογιάννης δεν θα το πάρει, θα επιλέξει την πάσα στον Γκορόγια. Πέρασε εκείνος, έφτασε μέχρι το τέλος, δεν έβαλε το καλάθι, μαζεύουν όμως ξανά οι μπλε. 9 δευτερόλεπτα. Μουλαρογιάννης με το Μαλτέζο θα τον αποφύγει εξαιρετικά. Γκορόγιας, νέα προσπάθεια για 3. Αστοχοκεί αυτό το σουτ, ψηλότερα ο Παλιγιάννης τώρα για να καθαρίσει τη φάση. Λιμνίδης. Ο Μαλτέζος. Υπάρχει φάουλ πάνω στον Παλιγιάννη. Γραμμή ψηλό στον τον γηπεδούχον. Μέσα και η δεύτερη, 51-63.
Καμπακάνιας, Βιτάλης και Παπαβασίλειο επιστρέφουν. Θες του Μπορόγια, του Παούρη και του Χαλατσά. Τριανταφύλου. Παπαβασίλειο παίζει με τον Κάνια. Πάσα του έφτασε τον Μουλαρογιάννη. Αυτός με ένα περίεργο τρόπο πρέπει για να εκτελέσει, μπερδεύτηκε. Συνδυασμός τώρα για τους άσπρους, Λιμνίδης. Μάζεψε ο Μαλτέζος και αυτός θα πάρει το σουτ. Μια ευκαιρία για τους Iron Maidan, Λιμνίδης, άστοχος και εκείνος. Μουλαρογιάννης. Κύριο Παπαβασιλείου, Κάνιας, αυτός θα το πάρει. Δεν θα το βάλει και η μπάλα καταλήγει στα χέρια του Μαλτέζου, ο οποίος έχει χώρο μπροστά του για να τρέξει. Τον ακολουθούν δύο παίχτες, καλάθι και φάουλ. Ο Κάνιας έχει κάνει το φάουλ. 53-63. Έχουν φτάσει τα 5 φάουλ και οι δύο ομάδες. Κάθε φάουλ από εδώ και πέρα θα είναι βολές. Έξω η βολή. Παρέμεινε έτσι το 53-63. Τριανταφύλου. Στα αριστερά ο Μουλαρογιάννης. Θα περάσει, πάει στο ανάποδο lay-up, δεν σκοράρει. Κίσας, στην άλλη πλευρά μόνο ο Τριανταφύλου είναι μπροστά του, θα πηδήξουν και οι δύο στον αέρα. Καθαρή άμυνα, μάζεψε ο Παπαβασιλείου. Τριανταφύλου. Ρέμει τώρα την κατάσταση, 2,5 λεπτά ακόμα για το τέλος. Κανιάς. Μπαλά έξω, τρίποντο του Βιτάλη. Airball. Μπερδεύτηκαν όμως εδώ με τον Λιμνίδη, δεν είχε τα μάτια του στην μπάλα. Κατοχή. Είναι και πάλι για τους φιλοξενούμενους. Θα γίνει το λάθος όμως και για την Drunk Team. Συνέχεια με Λιμνίδη. 2 και 10 ακόμα. Στο συν 10 οι φιλοξενούμενοι. Στο μείον 10 η Iron Maidan. Λιμνίδης. Γυρίζει τη φλίπα σας στον Παλιγιάννη. Πάει προς τα μέσα, δεν μπορεί να πετύχει κάτι. Κάνιας. Αφήσε χέρι με χέρι στον Μουλαρογιάννη. Δηλαδή και πολύτιμα δευτερόλεπτα εκείνος. Δεν υπάρχει λόγος για σύνης τώρα για τους μπλε. Παπαβασιλείου στον Τριανταφύλου. Ψάχνει επιλογές. Κάνια στα 3 δευτερόλεπτα θα το πάρει από την κορυφή. Μπαίνει και βγαίνει μπάλα, μάζεψε ο Λιμνίδης. 1,5 λεπτό ακόμα. Για από πίσω του Παπαβασιλείου δεν καταφέρει να κλέψει. Κίσας. Σε δίπλα του. Σηκώνει το Γεράκος. Δεν θα βάλει δύναμη. Τριανταφύλου επιχειρεί μια μακρινή πάσα, την έκοψε ο Παλιγιάννης. Τριανταφύλου. Ενώ πλησιάζουμε στο τελευταίο λεπτό. Λαρογιάννης. Αριστερά έπεσε πάνω το Μαλτέζος. Υπάρχει φάουλ για βολές. Drunk Team, η οποία όπως είπα και νωρίτερα είναι αίτητη μέχρι στιγμή στη Summer League. Τρεις νίκες καμία ήττα, η τελευταία νίκη της κόντρας του Bald Eagles με 72-46. Ενώ από την άλλη από νίκη προέρχονται και Iron Maidan κόντρα στους κόπανους 39-43, είχαν επικρατήσει στο τελευταίο του παιχνίδι, 53-65 πλέον, τον Μουλαρογιάννη. Στο συν 12 η Drunk Team και πολύ κοντά ώστε να συνεχίσει την αίτητη πορεία της. Τριανταφύλου μαζεύει, 47 δευτερόλεπτα ακόμα, για δικαστικού χαρακτήρα πλέον. Τριανταφύλου κρατάει. Αλλά στο πλάι μου Λαρογιάννης θα εκτελέσει εύστοχος. 53-68.
φάση στα δευτερόλεπτα για το φινάλε. Λιμνίδης. Πυρομαλτέζος. Αν κρατάει ο Μουλαρογιάννης. Υπάρχει φάουλ. Μέσα η πρώτη. Χάνει την δεύτερη, 54-68. Και όπως φαίνεται, αυτό θα είναι το τελικό σκορ. Φινάλι λοιπόν εδώ στο κλεισό του Περιστερίου. Νίκη για Drag Team. Θα πάει πλέον στο 4-0, ενώ από την άλλη Maidan θα πέσουν στο 2-2.